Γιατί είναι τόσο σημαντική η αυτογνωσία σε έναν άνθρωπο? Όλοι οι άνθρωποι έχουμε υποστεί μια διαδικασία ετεροκαθορισμού από το περιβάλλον μέσα στο οποίο μεγαλώσαμε, τόσο το οικογενειακό όσο και το ευρύτερο κοινωνικό. Μέσα από τη διαδικασία της ανατροφής των παιδιών σε ένα σπίτι, μεταλαμπαδεύονται και υπαγορεύονται σε αυτά αρχές, αξίες, κανόνες, πεποιθήσεις, τάσεις ζωής και συμπεριφορές. Και καθώς διαμορφώνεται η δομή της προσωπικότητας του παιδιού, είναι δεδομένο ότι πολλές από τις παραπάνω εγγραφές στον ψυχισμό του θα βρίσκονται σε διάσταση ή και σε σύγκρουση με τις εσωτερικές επιθυμίες του παιδιού, γιατί το παιδί έχει και αυτό αυτεξούσιο. Δεν είναι ένα μηχανικό κατασκεύασμα που το τροφοδοτούμε απλά με δεδομένα όπως έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή, αλλά ένα όν με εξελισσόμενη κριτική σκέψη, το οποίο θα αναζητά σε ολόκληρη τη διαδρομή της ζωής του την αυτοσυνειδησία. Ο μεγάλος αγώνας λοιπόν κάθε ανθρώπου σε ψυχοδιανοητικό επίπεδο είναι ακριβώς η συνειδητοποίηση του ετεροκαθορισμού τον οποίο έχει υποστεί και η αμφισβήτηση ή και ανατροπή αυτού και η κίνησή του προς τον αυτοπροσδιορισμό, δηλαδή προς μία στάση ζωής που θα αναγνωρίζει και θα υπηρετεί τις δικές του ανάγκες και επιθυμίες και όχι των άλλων. Οι περισσότεροι όμως άνθρωποι ζουν τη ζωή ενός άλλου. Οι σημαντικές λοιπόν πρώιμες εμπειρίες ενός παιδιού που διαμορφώνουν το χαρακτήρα του εγγράφονται στο υποσυνείδητό του, πράγμα που σημαίνει ότι αυτοματοποιούνται και λειτουργούν πια στην ενήλικη ζωή σαν αυτόματος πιλότος. Υπό φυσιολογικές συνθήκες μας είναι πολύ δύσκολο να αναγνωρίσουμε αυτό το υποσυνείδητο οικογενειακό πρικό, το οποίο καθορίζει τις σκέψεις μας, τις στάσεις μας απέναντι σε καταστάσεις, τα συναισθήματα και τη συμπεριφορά μας. Το υποσυνείδητο αυτό υλικό δεν είναι εύκολα προσβάσιμο και μόνο σε σπάνιες αναλαμπές αναγνωρίζουμε ψήγματά του στις παρυφές της συνείδησής μας. Χρειάζεται μια συνθετική και εκλεκτική, θα πω, ψυχοθεραπευτική διαδικασία με ψυχαναλυτικά και άλλα όμως στοιχεία για να μπορέσει κανείς να ξεκλειδώσει το υποσυνείδητό του, να κατανοήσει βιωματικά γιατί συμπεριφέρεται στις διάφορες καταστάσεις της ζωής του με τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεται και μετά να επιχειρήσει τις αλλαγές εκείνες που επιθυμεί. Έτσι θα μετακινηθεί το άτομο από τον έτερο καθορισμό στον αυτοπροσδιορισμό και στην αυτοσυνειδησία. Και έτσι θα καταστεί ένας πιο ελεύθερος και ευτυχισμένος άνθρωπος.